ανησυχεί ο Τζακ Πισογλέντης. Μέχρι και τους αδερφούς Κατσάμπα επιστρατεύει ο κυρίαρχος των μίντια Άδωνης για τις ανάγκες των προεκλογικών διαφημιστικών μηνυμάτων. Για τον ίδιο λόγο έρχεται στο προσκήνιο τραγουδιστής που δεν τον ξέρει ούτε η μάνα του. Στις κάλπες και οι ετεροδημότες, αποκλειστικά πλάνα από το εκλογικό τμήμα που ψήφισε ο ηθοποιός Βλάσης Κουτουλούφας. Μεγάλη περιοδεία του Αρχιεπισκόπου Χριστόδουλου στα σχολεία της χώρας. Ιστερικές κρίσεις από φανατικούς μαθητές και μαθήτριες. Συγκλονιστικές εμφανίσεις και πιπεράτα ανέκδοτα. Αυτά και πολλά είναι στο σημερινό προσοχή Μαρκοπέδιο. Ακούς εκεί να μείνω χωρίς μηχανή. Ποιος? Εγώ, ο Πισογλέντης. Καλά, και γιατί έμεινες χωρίς μηχανή? Η τροχέα, αγαπούλη, δεν μου την έχει κατασχέσει η τροχέα. Να σου πω, καλύτερα που μου την έχουν κατασχέσει, γιατί εδώ από κάτω που την αφήνω, μου την έχουν καταχέσει τα πουλιά. Λοιπόν, πρώτη φορά στη ζωή μου που έχω μισήσει τόσο πολύ τα πουλιά. Ευθυμίσαμε πάλι σε καλό να μας μπει. Καλά, και γιατί την κατασχέσανε? Μου κάνανε αλκοτέστ και με βρήκανε πιωμένο. Πιωμένο? Παιδάκι μου, για να καταλάβεις, είμαι εγώ καβάλα με το μοφόρο. Το μοφόρο? Καβάλα στη μηχανή εννοώ και οδηγάω. Το πάω και από λακκούβες. Καταλαβαίνεις γιατί. Κάποια στιγμή λοιπόν έχω βάλει τρίτη και πάω. Σιγά τη γριά. Κάτσε να αλλάξω ταχύτητα γιατί ζορίζεται. Όχι, δεν θα πάρω τώρα τηλέφωνο τη μάνα σου να μην σε ξαναφέρει στη μαφία. Γιατί οδηγάω, αλλά με το που θα παρεκάρω. Όχι, αγάπη μου, δεν θα με ειρωνεύεις εσύ. Ακόμα δεν βγήκες από τα αυγό σου. Νιάνιαρο. Έχω βάλει λοιπόν τρίτη και πάω του καλού καιρού. Μιλάμε, το έχω τσιτώσει για τα καλά. Τρέχομαι 27, πατημένα, χθες τα άκλεισε. Ευθυμίσαμε πάλι σε καλό να μας μπει. Και εκεί που πάω ρε και καλά, βλέπω έναν τρεχονόμο να μου κάνει έτσι. Του κάνω κι εγώ. Λέω δικιά μας είναι αυτή και δεν δίνω σημασία, προχωράω. Πιο κάτω άλλος τροχονόμος μου κάνει και αυτός έτσι. Του κάνω εγώ. Του στέλνω για να φυλάκι αυτόν και ήταν και ωραίο παιδί. Συνεχίζω να προχωράω. Πιο κάτω άλλος τροχονόμος. Λέω τι γίνεται ρε γαμότο. Φωλιά έχουν εδώ πέρα και πετάγονται ένας. Σταματάω να ρωτήσω. Τι το θέλω, μου λέει αλκοτέστ. Και με αρχίζει σε κάτι δοκιμασίες, κάτι έτσι, κάτι αλλιώς, κάτι από πίσω, κάτι περπατήματα, αλλά ευτυχώς τα πέρασα όλα επιτυχώς. Που στο τέλος μου βάζει στο στόμα αυτό το ειδικό μηχάνημα και μου λέει... Πίτα, κάνω εγώ. Μου λέει πιο δυνατά. Κάνω εγώ. Μου λέει πιο δυνατά, πιο δυνατά, πιο δυνατά, πιο δυνατά, πιο δυνατά, φυσάω κι εγώ που λες δυνατά, κάνω ένα... Αυτό ήταν. Το μηχάνημα δείχνει ότι τον είχα πιει. Με πάει αμέσως στο αυτόφρο και μου κατασχέθηκε τη μηχανή. Γι' αυτό με βλέπεις τώρα 2 μέρες έτσι αμήχανο. Ευθυμίσαμε πάλι σε καλό να μας μπει. Τι εφορία κι αυτή, αφού φοβάμαι μην τις βάλουν βόμβα. Ευθυμίσαμε πάλι καπάκι για δεύτερη φορά σε καλό να μας ξαναμπεί. Μιλάμε για πολύ μεγάλη ψυχική εφορία, αφού να φανταστείς την Κυριακή στις εκλογές με κάλεσαν για εφορευτική επιτροπή. Κουδούνι. Ποιος να είναι άραγε? Καλά. Ποιος άλλος, ο Φιλίδωνας. Το ξέρω, ανόητε. Απλά το παίζω έτσι δραματικά για να δώσω έμφαση. Να δω. Σύνθημο! Βρίζω! Παρασύνθημο! Σούπο! Ποιος είναι αυτός? Δεν ανοίγω. Επιμένει. Σύνθημο! Δίκη! Παρασύνθημο! Ντόγκο! Ο Φιλίδωνας θα είναι. Έλα, πέρασε μέσα, Φιλίδωνα. Αγαπούλη, τζους! Αχ, Τζακ Πισογλέντη, είμαι πολύ ευτυχισμένος. Γιατί? Πού να στα λέω, έγινε μία έρευνα στο εξωτερικό και απέδειξε ότι αν αυτό το δάχτυλο είναι μεγαλύτερο από αυτό, τότε είστε γκέι και τα δικά μου δεν είναι. Γιούπι, είμαι ευτυχισμένος.
ευτυχισμένος. Είμαι φυσιολογικός, το καταλαβαίνεις. Είμαι άνδρας. Αρσενικό. Μπράβο, μπράβο, συγχαρητήρια. Για να δω εγώ. Δεν το πιστεύω. Το δικό μου είναι μεγαλύτερο. Έχει γούστο να είμαι γκέι και να μην το ξέρω. Άσε που μπορεί να βγει και καμία βρώμα ότι εγώ, ο Τζάκοπης ο Γλέτης, το ψήνω το ψάρι και από τις δυο πλευρές. Καταστρόφικο. Αν το άλλο το ξέρεις, αυτό που είπε ο Καραμανλής. Ποιο? Ότι μπορεί να κάνει έναν ομοφυλόφιλο ακόμα και υπουργό. Μιλάει σοβαρά. Τότε τράβα. Ευθυμίσαμε πάλι σε καλό να μας πει. Ναι, αλλά το άλλο που είπε ο Χριστόδουλος, το άκουσες? Ποιο? Λέει ότι δεν θα επιτρέψει το γάμο μεταξύ δύο ομοφυλοφίλων. Γιατί? Γιατί έτσι, δεν το δέχεται η Εκκλησία, αφού δεν είναι κάτι φυσιολογικό. Δεν είναι φυσιολογικό. Όχι βέβαια. Άμα ήταν φυσιολογικό, ο Θεός δεν θα είχε φτιάξει τον Αδάμ και την Εύα, θα είχε φτιάξει τον Αδάμ και τον Μπάμπη. Ευθυμίσαμε πάλι. Σε καλό να μας πει. Κυρίες και κύριοι, ήρθε η στιγμή για το συναρπαστικό τηλεπαιχνίδι «Ποιος θέλει να γίνει πρωθυπουργός». Παρουσιάζει ο Παπαδοπούλος. Κύριοι, το έθνος οδεύει ολοταχώς προς τας κρισίμους εκλογάς της 9ης Απριλίου. Ο ελληνικός λαός καλείται να προσέλθει μπροστά εις τας κάλπας για να επιλέξει την πολιτική του ηγεσία. Δια τον λόγο λοιπόν αυτόν αποφασίζομεν και διατάσσομεν την διεξαγωγή τηλεπαιχνιδιού με τίτλο «Ποιος θέλει να γίνει πρωθυπουργός». Στην ουσία πρόκειται για ένα debate που αν κρίνω από τους παίκτας μάλλον πρόκειται για ένα deep για debate. Λοιπόν, όπως βλέπετε στα οθόνα σας, από δεξιά και ας λέει ότι είναι αριστερά ο κύριος Κώστας Σιμίτης, ενώ από αριστερά που το παίζει τώρα τελευταία, ενώ όλοι ξέρουμε ότι είναι δεξιά, ο κύριος Κώστας Καραμανλής. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον πρώτον παίκτη, τον κύριον Κώσταν Σιμίτη. Παρακαλώ προσέξτε πολύ, γιατί η ερώτηση είναι τύπου καψί. Κατάλαβα. Ένας φίλος μου και τα σχετικά. Ακριβώς. Κύριε Σιμίτη, ένας φίλος μου, όσο καιρό κυβερνούσατε εσείς, έπαιξε και έχασε όλα του τα λεφτά στο χρηματιστήριο, ενώ ένας άλλος φίλος μου έχει 3 γιους πτυχιούχους, οι οποίοι είναι άνεργοι και έχουν ανοίξει πιτσαρία, τα 3 αδέρφια. Κάποιος άλλος φίλος μου, κατά την διάρκεια της τετραετίας σας, έσπασε 3 φορές το πόδι του, ενώ ο φίλος ενός ξαδελφού της γυναίκας μου έμεινε απολάστιχο 7 φορές στην Εθνική Οδό Αθηνών Λαμίας και 5 φορές στην Κακιά Σκάλα. Κάποιος άλλος φίλος... Πολύ μεγάλη παρέα είσαι. Μη με διακόπτετε! Κάποιος άλλος φίλος του αδελφού μιας ξαδελφής του Μπατζανάκη μου πήγε 7 φορές για ψάρεμα και δεν έπιασε ούτε κοκοβιό. Πείτε μου έναν καλό λόγο για τον οποίο αυτοί οι άνθρωποι θα έπρεπε να σας ψηφίσουν. Α. Γιατί έτσι γουστάρετε. Β. Γιατί έτσι πρέπει. Γ. Γιατί έτσι κλάνει το γατί. Ή Δ. Γιατί έχετε καλύτερα διαφημιστικά μηνύματα. Συγγνώμη, μήπως μπορείτε να επαναλάβετε την ερώτηση? Δεν γίνεται κύριε Σιμίτη, θα τελειώσει η εκπομπή. Καλά. Τότε το Α. Γιατί έτσι γουστάρουν. Είδατε, η αλαζονία της εξουσίας. Όχι. Το Γ. Γιατί έτσι κλάνει το γατί. Μπα! Μας το παίζετε και φιλόζος, Όχι. Το Δ. Γιατί έχουμε καλύτερα διαφημιστικά μηνύματα. Είστε σίγουρος? Έτσι μου είπε ο Λαλιώτης. Δεν τα έχω δει. Μάλιστα. Το Δέλτα. Γιατί έχετε καλύτερα διαφημιστικά μηνύματα. Για να δούμε τι λέει και το τέρας. Το Δέλτα. Γιατί έχετε καλύτερα διαφημιστικά μηνύματα. Κερδίσατε κύριε Σιμίτη. Και εμείς εδώ αποφασίζομεν και διατάσσομεν ότι είναι το Δέλτα. Γιατί έχετε καλύτερα διαφημιστικά μηνύματα. Κώστα μου, ο Καραμανλής. Ναι, καλά, σκίζουν τα καινούργια διαφημιστικά μηνύματα που σου έφτιαξα. Ναι, καλά και τώρα να δεις, ετοιμάζω ακόμα ένα για να πιάσουμε τους λαϊκούς, τους σκυλάδες, ξέρεις. Ναι, άκου σκηνικό. Είμαστε σε ένα σκυλάδικο. Όπου και να γυρίσεις το μάτι σου, δυστυχία πολύ και μιζέρια. Μέσα ένας κι ένας, κάθε καρυδιάς καρύδι. Ένας κατεστραμμένος μικροεπενδυτής, ένας απογοητευμένος μαθητής, ένας ανήμπορος συνταξιούχος και ένας ταλαιπωρημένος ασθενής. Όλοι έχουν το μαύρο τους στο χάλι
Και ξαφνικά βγαίνει ο τραγουδιστής, σκυλάς κι αυτός, και λέει: Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, τη δυστυχία και τη μιζέρια δεν την αντέχουμε. 9 Απρίλη την εξουσία εμείς θα έχουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Πολύ μεγαλύτερες συντάξεις εμείς τα φέρουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Στους νέους καλύτερη παιδεία θα προσφέρουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Ναι μωρέ, καλύτερο σύστημα υγείας εμείς θα έχουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Τους μετανάστες να μην σκοτώνουν θα καταφέρουμε. Εμείς θα έχουμε. Άιντε! Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Πάμε! Άιντε μωρέ! Και δώστε! Και δώστε και πάμε, και δώστε και πάμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Να τρώμε συνέχεια φασόλαδα, δεν το αντέχουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Άιντε να χαρώ, να τρώμε συνέχεια φασόλαδα, δεν το αντέχουμε. Δεν το αντέχουμε. Στούμε πολύ. Φοβερό. Ναι, αλλά και το άλλο που σου φτιάξα δεν πάει πίσω. Αυτό που κοιμούνται όλοι και τους ξυπνάει το τραγούδι της Νέας Δημοκρατίας. Τους ξυπνάει τάχα τις συνειδήσεις, με πιάνεις. Ναι, αλλά και το τραγούδι, τι να σου πω. Πολύ ωραίο, ξεσηκωτικό. Το τι τράβηξα για να ξυπνήσω τους κομπάρσους να βγουν στα παράθυρα δεν λέγεται. Ναι, την είχαν πέσει στους καναπέδες και κοιμόντουσαν του καλού καιρού. Ναι, αλλά το αποτέλεσμα μετράει, με πιάνεις. Ναι, Κώστα μου. Ναι, Κώστα μου. Ναι, Κώστα μου. Ναι, Κώστα μου. Ναι. Σε κλείνω όμως τώρα, Κώστα μου, γιατί χτυπάει το άλλο κινητό. Ναι. Ναι. Έλα, Κώστα μου. Ο Σιμίτης. Ναι, θα το φτιάξουμε το διαφημιστικό. Ναι, την απάντηση στην κρίζα διαφήμιση της Νέας Δημοκρατίας, λες. Ναι, μείνε ήσυχος. Ναι, τώρα περιμένουμε το μοντέλο που θα παίξει τη διαφήμιση. Ναι, Κώστα μου. Κουκλί, κουκλί. Δεν την έχω δει, αλλά είναι κουκλί, ναι, ναι. Φαντάζομαι. Ναι, μείνε ήσυχος, θα σε πάρω αργότερα. Ναι, Κώστα μου, ναι, Κώστα μου, ναι, Κώστα μου, ναι, Κώστα μου. Κύριε Άδωνη, ήρθε η κοπέλα που περιμένετε. Καλή, καλή. Καλή. Να περάσει. Περάσει. Τι έγινε?
τίποτα, απλά με το που σε είδα μου φύγει ο τάκος. Με πιάνεις? Το ονοματάκι σου? Ελπινίκη. Ελπινίκη. Να σου πω, επειδή είναι λίγο δύσκολο για μένα το νι, θα σε λέω σκέτο Νίκη. Με πιάνεις? Πού κάθεσαι? Δεν κάθομαι, ακόμα όρθια είμαι. Α, είσαι περιορισμένη ευθύνης. Δεν κόβεις, εννοώ που μένεις. Α, στο Πασαλιμάνι. Α, Πασαλιμάνι. Να σου πω, επειδή είναι λίγο δύσκολο για μένα το λι και το νι, θα το λέω σκέτο λιμάνι. Με πιάνεις? Λοιπόν, Νίκη, μίλησα στο κόμμα, θα σε πάρει. Όλο. Α, εσύ παρά είσαι περιορισμένης ευθύνης. Ενώ σε θέλει για να παίξεις στο διαφημιστικό του. Α, και τι θα κάνω? Εσύ δεν θα κάνεις τίποτα, θα τα κάνω όλα εγώ. Δεν μου λες? Έχεις δει το διαφημιστικό της Νέας Δημοκρατίας, αυτό που κοιμούνται όλοι και πάνω από κάτω και τραγουδάνε και τους ξυπνάνε όλους πρωί-πρωί? Όχι. Ωραία. Λοιπόν, εμείς τώρα θα φτιάξουμε την απάντηση του Πασόκ στην κρίζα αυτή διαφήμιση της Νέας Δημοκρατίας. Άκου το σενάριο. Έχεις κάνει βεντούζες, μυρίζει νόπνευμα. Έχει ως εξής. Είναι νύχτα. Εμείς μόλις έχουμε γυρίσει από κάποιο κλαμπ. Έχουμε πιει και λίγο. Και όλος τυχαίος και ξαπλώνω στον καναπέ και σε αρχίζω με τρόπο στον παλαμούτι. Με πιάνεις? Γιατί εγώ σε πιάνω. Λοιπόν, όταν έρχεται η στιγμή να το κάνουμε... Ποιο? Το παιδί. Α, ξέχασα να σου πω, το μήνυμα είναι υπέρ της γεννητικότητας. Με πιάνεις? Λοιπόν, μόλις έρχεται η στιγμή να το κάνουμε, σκάνε μύτη δύο τροβαδούροι, κάτι σαν τους αδερφούς Κατσάμπα τους φαντάζομαι εγώ, και αρχίζουν να τραγουδάνε. Τι έγινε ρε παιδάκι μου, ποιοι είναι πάλι αυτοί? Κατάλαβες, εγώ υποτίθεται δεν ξέρω τίποτα και το παίζω. Πώς με βλέπεις από υποκριτικά? Λοιπόν, τσαντίζομαι και πάω προς το παράθυρο να δω. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Εσείς, φύγετε από εδώ γρήγορα. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Βρεούστε από εδώ βραδιάτικα. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Φύγετε είπα, αλήτες. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα. Α, έτσι και κατέβω κάτω, αλίμονό σας, αλίμονό σας. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Ωραία. Σταματήσανε. Αυτοί δεν υποφέρονται με τίποτα. Τώρα θα σας δείξω εγώ. Και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Σε ποιον θα εμπιστευτείς στη χώρα μας? Σε αυτόν που δεν σε αφήνει ούτε να γαμίσεις? Πατέρα! Κυρίες και κύριοι, η συνέχεια του τηλεπαιχνιδιού «Ποιος θέλει να γίνει πρωθυπουργός» παρουσιάζει ο Παπαδοπούλος. Κύριοι,
Είμαι ο Γεώργιος Παπαδόπουλος και αποφασίζω και διατάσσω την συνέχεια του Deep για Debate με τίτλο «Ποιος θέλει να γίνει πρωθυπουργός». Κύριε Καραμανλή, η σειρά σας. Προσέξτε, γιατί και η δική σας ερώτηση είναι τύπου καψί. Ένας φίλος μου είχε έρθει σε μια ομιλία σας στην Άρτα, ενώ ένας άλλος φίλος μου σας άκουσε να ομιλείτε στην Ικαρία. Ο κολλητός τώρα της αδελφής ενός πρώτου εξαδέλφου μου σας παρακολούθησε στην πλατεία Αριστοτέλους ή στην Θεσσαλονίκη. Ενώ προσέξτε το σημαντικότερον, ένας φίλος του λογιστή της πεθεράς του ξαδελφού της γυναίκας μου, από τον πρώτο της γάμο, με έναν φίλο του ασφαλιστή της κουνιάδας του αδελφού του πατέρα μου, σας χειροκρότησε στην ομιλία σας στο Ολυμπιακό στάδιο. Θέλω να μου πείτε, πρόκειται για μια επιτυχημένη περιοδία και αν ναι, από ποιον επώνυμο επηρεαστήκατε? Α, τον Λουβά, Β, τον Σφακιανάκη, Γ, τη Βύση ή Δ, τον Χριστόδουλο? Ακούστε κύριε Παπαδόπουλε, ασφαλώς και θεωρώ την περιοδία μου επιτυχημένη. Τώρα όσον αφορά από ποιον επηρεάστηκα, είμαι μεταξύ του Α, του Β, του Γ και του Δ. Σοβαρά? Άντε για να σας βοηθήσω, σας λέω ότι είναι ένα από αυτά τα 4. Μπορώ να ζητήσω βοήθεια? Βεβαίως, τι είδους βοήθεια? Το 50-50. Μάλιστα, το 50-50. Είναι κοντά μας ο κύριος Γεράσιμος Παπαχριστόπουλος, 50 ετών, και ο κύριος Παράσχος Καγιαλής, επίσης 50 ετών. Για να δούμε λοιπόν, τι λέει το 50-50. Το Δέλτα, τον Χριστόδουλο. Μάλιστα. Τι λέτε κι εσείς? Θα πω το Δέλτα, τον Χριστόδουλο. Ωραία. Το Δέλτα, τον Χριστόδουλο. Για να δούμε τι λέει και το τέρας. Το Δέλτα, τον Χριστόδουλο. Κερδίσατε κύριε Καραμαλή. Και εμείς εδώ αποφασίζομεν και διατάσσομεν ότι είναι το Δέλτα, τον Χριστόδουλων. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το Αμήν TV, το δικό σας κανάλι. Βρισκόμαστε εδώ, στο 32ο Λύκειο Κορυδαλού, το οποίο ως γνωστόν βρίσκεται ακριβώς δίπλα από τις φυλακές Κορυδαλού. Έλα Μητσό, πού είσαι? Εγώ απ' έξω. Ναι, μόλις το έσκασα. Έδειξα δίπλα στο σχολείο. Πού είσαι? Μην εκεί, έρχομαι αμέσως. Πανικό έχει προκαλέσει η προγραμματισμένη ζωντανή εμφάνιση του Αρχιεπισκόπου Χριστόδουλου στα πλαίσια της περιοδίας του με τίτλο «Μια βόλτα στα σχολεία». Συγγνώμη, έλα ρε Μητσό, πού είσαι ρε και σε ψάχνω? Καλά, πήγαινε στην Ανατολική Πύλη και περίμενε εκεί. Ναι, έρχομαι. Να πούμε ότι σήμερα ολοκληρώνεται η περιοδία του Αρχιεπισκόπου Χριστόδουλου στα σχολεία της χώρας, γι' αυτό και το ενδιαφέρον είναι τόσο πολύ μεγάλο. Έλα ρε, πού είσαι, με δουλεύεις δε? Έλα ρε, πού είσαι? 100 μέτρα από την πύλη, δεν με είδες? Φοράω αυτή την κλασική στολή, την ασπρόμαυρη, που φοράνε μερικοί τις απόκριες. Ναι. Ναι, μείνε εκεί, έρχομαι. Ναι ρε, έρχομαι αμέσως. Εδώ βλέπουμε αρκετούς μαθητές και μαθήτριες, φαν του Αρχιεπισκόπου, σε ανεξέλεγκτη κατάσταση, οι οποίοι προσπαθούν να σπάσουν το κλειό της προσωπικής του φρουράς, προκειμένου να τον δουν από κοντά, να τον αγγίξουν, να του πάρουν ένα αυτόχροno, ένα κομμάτι από το ράσο του, μια τρίχα από το μουσι. Ναι, έλα, πού είσαι ρε, με δουλεύει? Στην πύλη. Λοιπόν, καλά, μείνε εκεί, ναι. Εγώ ξαναπάω στο σημείο από που το έσκασα. Ρώτα το φύλακα, ναι, να σου πει. Πες του από πού το σκάνε οι κρατούμενοι. Ξέρει αυτός. Έγινε, έρχομαι. Κυρίες και κύριοι, είναι το Αμήν TV, το δικό σας κανάλι. Πάντα πρώτο στην ενημέρωση, το οποίο βρίσκεται εδώ για να σας πει τα πάντα από αυτή την περιοδία. Έλα ρε, το ρώτησε το φύλακα. Κοιμάται. Καλά, να σου πω, περίμενε εκεί, θα ξαναπηδήξω πάλι μέσα και θα έρθω να βγω με τρόπο από την πύλη. Ναι, περίμενε εκεί. Να πούμε εδώ ότι το πρόγραμμα που θα κάνει ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος αποτελείται από παλιές και νέες του επιτυχίες, δηλαδή από ανέκδοτα που έχει πει στο παρελθόν και που τον έκαναν γνωστό, καθώς και από τα τελευταία του ανέκδοτα, τα οποία βρίσκονται στη συλλογή Εξ Ενθύμιον, που σημαίνει Χριστόδουλος Ενθύμιον. Έχουν ήδη περάσει 20 λεπτά από την προκαθορισμένη ώρα έναρξης, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει. Εκείνο που είναι σίγουρο είναι ότι ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος βρίσκεται εδώ και μία ώρα στο χώρο, απλά ήρθε ιγκόγνητο και φυγαδεύθηκε αμέσως στα καμαρίνια. Λοιπόν, Παπαμαέστρο, η σειρά έχει ως εξής. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με 2 slow, τον Τωτό και τους Πόντιους. Πώς πάνε αυτά? Ήταν κάποτε ο Τωτός, ένας μπόμπιρας κουτός. Ωραία, και το άλλο? 2 πόντι, περπατούσαν 2 πόντι. Αυτά από ρε μινόρα είναι καλά? Καλά είναι, δεν με κουράζει. Λοιπόν, μετά θα συνεχίσουμε με κανένα 2 τσίφτετελάκια να ανέβει λίγο ο κόσμος. Πρώτα θα πούμε αυτό με την Ξανθιά.
Μια ξάνθο μαλούσα πήγε στη θάλασσα. Αρχιεπίσκοπε, τη φωνή σας την ακούω λίγο κουρασμένη. Μήπως πρέπει να φάτε κανένα δυο αυγά? Θα φάω και αυγά, έτσι όπως πάω, αλλά τώρα είναι Σαρακοστή. Λοιπόν, και θα τελειώσουμε με κανένα ζεϊμπέκικο. Για να δούμε αυτό με τον Ιταλό, τον Τούρκο και τον Γάλλο. Ο Ιταλός, ο Τούρκος και ο Γάλλος πέσαν στη ζούγκλα μια φορά. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, παπά στη λίστα, αποφάσισες ποιο πετραχύλι θα φορέσω? Ναι, το μπλε. Αυτό που έβαλα στη λιβαδιά? Ακριβώς. Ωραία, δεν μου λες τι γίνεται έξω? Θρίαμβος, Αρχιεπίσκοπε, θρίαμβος. Έχει γεμίσει το μαγαζί, το σχολείο με μαθητές. Η προσέλευση είναι μεγάλη. Ωραία, ωραία. Πω, έχω τρακ. Όλοι οι μεγάλοι στάρ έχουν τρακ. Αυτό να μου πεις. Ο Ιταλός, ο Τούρκος και ο Γάλλος. Όπως βλέπετε, οι θαυμαστές του Αρχιεπισκόπου Χριστόδουλου έχουν ήδη φτάσει σε κατάσταση αμόκ. Έλα ρε, πού είσαι ρε? Μια ώρα περιμένω μέσα. Τώρα ξαναβγήκα απ' έξω. Α, καλά, άσε, πήγε 2 ώρα. Τώρα κλείσαν οι τράπεζες. Άσε, κανονίζουμε τη ληστεία για κάποια άλλη φορά. Έγινε, γεια. Η ώρα όμως περνάει και ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος δεν φαίνεται να βγαίνει. Γι' αυτό καλύτερα ας πάρουμε μια γεύση από τη μέχρι τώρα περιοδεία του Αρχιεπισκόπου Χριστόδουλου με τίτλο «Μια βόλτα στα σχολεία». Και η βόλτα στα σχολεία της χώρας μας άρχισε. Προτεραιότητα είχαν τα λύκεια της πρωτεύουσας. Καλησπέρα, είμαστε καλά! Σας πάω! Πάμε! Πάρουμε το τρένο για τον πύργο. Εδώ υπογράφω ένα αυτόγραφο σε μία φανατική θαυμαστριά μου. Το ίδιο και σε έναν φανατικό θαυμαστή μου. Γαργαλιέται ο χοντρούλης. Η επαρχία διψάει για διασκέδαση και εγώ ταγμένο σε αυτήν ως γιατρός των ψυχών οφείλω να την προσφέρω. Φτάνουμε εις τον πύργο. Η υποδοχή είναι μεγάλη. Δεν υπάρχει ψυχή στο σταθμό. Δεν μας περιμένει κανείς. Εις το σχολείο όμως γίνεται χαμός. Καρτάσια, καλησπέρα! Τι με κάνετε, με είσαστε καλά? Τι με είπες τώρα ρε μεγάλα? Θα με τρελάνεις? Είσαι μεγάλος! Σύντεχνη, καλησπέρα! Είσαι έτσι ο πρώτος, είσαι έτσι ο καλύτερος. Λέζε τώρα, μωρέ, κανένα ανεκδοτάτσι για να μας κουζουλάνεις τελείως. Ανεκδοτάτσι, ανεκδοτάτσι, ανεκδοτάτσι. Τελευταίος σταθμός, η ακριτική Αλεξανδρούπολη. Εδώ, 3 ώρες πριν από την εμφάνισή μου, στο ξενοδοχείο. Ξεκουράζομαι. Κάνω και μια τελευταία πρόβα με τον Παπαμαέστρο για να θυμηθώ παλιά αλλά καλά ξεχασμένα ανέκδοτα. Για πάμε το άλλο. Λέγει λοιπόν ο κύριος εις τους μαθητάς του: σε όποιον δώσω αυτό το κομμάτι άρτου βουτυγμένο εις των ζωμών, αύριο θα με προδώσει. Καταλάβατε?
Και λέγουν οι μαθητές: μάλιστα κύριε, αύριο θα με προδώσει. Καταλάβατε? Και λέγουν οι μαθητές: μάλιστα κύριε, μάλιστα κύριε. Να το πούμε αυτό. Ναι, αυτό είναι σουξέ. Έχεις δίκιο. Κι έτσι, περνώντας οι μέρες, φτάσαμε στην απόψινή εμφάνιση στο Λύκειο Κορυδαλού, που είναι και η τελευταία. Αυτά λοιπόν ήταν μερικά στιγμιότυπα από το αφιέρωμα στον Αρχιεπίσκοπο με τίτλο «Μια βόλτα στα σχολεία». Τώρα όμως ήρθε η μεγάλη στιγμή. Ο Χριστόδουλος βγαίνει στη σκηνή. Ένα, τεστ. Ένα. Καλησπέρα! Καλησπέρα! Είμαστε καλά? Ναι! Πάμε λοιπόν! Ήταν κάποτε ο Τωτό. Εσύ γιατί γελάς? Ακόμα δεν είπα το ανέκδοτο και γελάς? Είσαι χάχας? Τέλος πάντων, πάμε πάλι. Ήταν κάποτε ο Τωτός. Παιδάκι μου, είσαι μου μια απορία. Γιατί γελάς? Είσαι χάχας? Πάμε πάλι. Ήταν κάποτε ο Τωτός, ένας μπόμπυρας κουτός, και τον έστειλε η δασκάλα για να πάει να φέρει γάλα. Εσύ γιατί δεν λιποθυμάς? Είσαι γκάγκας? Δεν το κατάλαβες το ανέκδοτο? Εμπρός λιποθύμα, λιποθύμα! Πάμε εμείς. Εντάξει. Παραγγελιά! Σαν την παπαρούνα με νοιάζεις κι όλο χρώματα αλλάζεις. Παπαρούνα που σε σκόρπισε το ψέμα. Σαν την παπαρούνα με νοιάζεις, χίλια χρώματα αλλάζεις. Μ' αγαπάς και το φωνάζεις με το βλέμμα, με το βλέμμα. Φακές, πολύ σίδηρο, πολύ σίδηρο. Αχ, αγαλέ. Και ζούγανε ένα μαλλί. Δεν μου λες, εδώ ψηφίζουν αυτοί που αρχινίζουν από κου. Από κάπα εννοείται. Όχι από κου. Από κάπα, κύριε. Πάλι τα ίδια. Από κου. Πώς σας λένε, κύριε? Κουκουρούκου. Αχ, αγαλό. Κουτουλούφα, γι' αυτό σου λέω από κου. Τέλος πάντων, εδώ ψηφίζετε. Πες το σιραντέμ. Δίνω του. Δώστε μου την ταυτότητά σας, παρακαλώ. Δεν γίνεται. Είναι δώρο από το αίσθημα. Δώστε μου την ταυτότητά σας, κύριε. Καλά, ντε, αφού επιμένεις. Μια στιγμή για την ασφαλεία. Την έφαγα από ένα μπάτσο στην ασφάλεια. Αχ, καλό. Ορίστε, δώσε ένα δεκαρικάκι και είναι δικιά σου. Τι λέτε, κύριε, τι ένα δεκαρικάκι? Τι είναι πολλά? Καλά, δώσε 2 τάλιο. Αχ, καλό, Δεν εννοώ τέτοια ταυτότητα, κύριε. Εννοώ αστυνομική, να δω τα στοιχεία σας. Πες με, δεν έχω. Τι στοιχεία?
Ναι, στοιχεία. Είμαι αστοιχείωτος. Αχ, καλά, ταυτότητα δεν έχω. Τέλος πάντων, βιβλιάριο έχετε? Α, βιβλιάριο έχουμε. Μπα, άλλαξαν τόσο πολύ τα πράγματα. Δεν ήξερα ότι τώρα τα λεφτά τα βάζετε κατευθείαν στο βιβλιάριο τραπέζης. Παλιά τα φέρνανε στο σπίτι, τα βάζανε μέσα στο φαγγελάκι μαζί με το ψηφοδέλτιο. Τι λέτε, κύριε? Το εκλογικό σας βιβλιάριο θέλουμε. Εκλογικό βιβλιάριο έχετε? Α, όχι, δεν έχουμε. Εσείς έχετε? Έχουμε. Δώστε το μου να κάνω τη δουλειά μου και μόλις βγάλω δικό μου σας τα επιστρέφω. Αχ, καλά! Δώστε, κύριε. Στο κόφτο, δώστε το. Τέλος πάντων, κύριε, βάλτε μια υπογραφή εδώ. Αν με γράφει. Α, γράφει. Καλά, αυτή είναι η υπογραφή σας. Ένα σταυρός. Ναι, για να μην μπορούν να μου την πλαστογραφίσουν. Αχ, καλά! Περάστε δίπλα στην κυρία, κύριε. Εσύ είσαι η κυρία. Ένα του Πασόκ παρακαλώ και τη χρωστάω. Τι λέτε κύριε, πάρτε το άλλο και διαλέχτε. Και πού ξέρω εγώ ποιο είναι του Πασόκ? Αυτό με τον ήλιο. Ωραία, δώστε μου αυτό με τον ήλιο. Αχ, και ο ήλιος. Καλό. Σας παρακαλώ κύριε, πρέπει να τα πάρετε όλα. Η ψηφοφορία είναι μυστική. Μυστική? Δηλαδή όλοι αυτοί εδώ δίπλα δεν ξέρουν τίποτα. Μη στεναχωριέσαι, εγώ τάφος. Σας παρακαλώ, πάρτε τα και περάστε μέσα. Μάλιστα. Συγγνώμη, μπορώ να αφήσω αυτά εδώ για να μην μπερδευτώ? Όχι κύριε. Εδώ? Ούτε. Εδώ δεν φτάνεις. Αχ, καλά. Έφυγε. Τίποτα, απλά ήθελα να πετάξω κρυφά τα ψηφοδέλτια στο καλάτι των αχρήστων. Μα τι λέτε κύριε, αυτή είναι η κάλπη. Α, σε ξέρω εγώ τι λέω. Καλάτι των αχρήστων. Όλοι όσοι είναι εδώ μέσα είναι άχρηστοι. Αχ, καλά, αχ, καλά, αχ, καλά. Συγγνώμη, μήπως υπάρχει ένα νούμερο μικρότερο, γιατί αυτό μου επιπλέει. Αχ, καλά, Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα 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 και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε, και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε. Υπάρχει καλύτερη Ελλάδα και τι θέλουμε.